Αγαπητές φίλες και φίλοι, σαν υποψήφιος για το ευρωψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ, σκέφτομαι με ποιο θέμα να αρχίσω για να παρουσιάσω σήμερα αυτό το βίντεο. Υπάρχουν θέματα τραγικά, όπως το θέμα που έχει συμβεί στα Τέμπη. Έγκλημα το ονομάζουν οι πιο πολλοί και αφορά μια κατάσταση μεγάλης λύπης, στεναχώριας και κάπως και αισθήματα εκδίκησης ή αισθήματα λύτρωσης, τα οποία έχουν οι άνθρωποι που υπέστησαν αυτό το πρόβλημα. Γιατί μια κυβέρνηση έχει δυσκολίες 4 χρόνια να εξασφαλίσει στον ελληνικό λαό μια κατάσταση ευρωπαϊκή, όπως παραδείγματος χάρη ένα σιδηροδρομικό δίκτυο το οποίο να λειτουργεί με φωτοσημάνσεις, να λειτουργεί με κυκλοφοριακά συστήματα σύγχρονα, όχι μόνο το δίκτυο το σιδηροδρομικό αλλά και το οδικό δίκτυο. Αυτό θα ήταν ένα πρώτο θέμα για το οποίο χρειάζεται να παλέψουμε, να αλλάξει η Ελλάδα, να γίνει Ευρώπη. Άλλο θέμα θα ήταν το θέμα της ακρίβειας και το θέμα του κατά πόσον συμβαδίζουν οι μισθοί στην Ελλάδα με τους μισθούς στην Ευρώπη, με τους μισθούς στη Γερμανία παραδείγματος χάρη. Υπάρχει μια προκλητική διαφορά στο ύψος των μισθών της Γερμανίας και στις μισθούς της Ελλάδας. Είναι γνωστό. Γιατί αυτό να συμβαίνει? Θα έπρεπε δηλαδή η χώρα να φτάσει να γίνει σαν τη Γερμανία, να γίνει σαν μια χώρα που πραγματικά είναι στο σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και στο θέμα των μισθών και στο θέμα της ακρίβειας. Αυτό θα μπορούσε να ήταν ένα άλλο θέμα. Ένα άλλο θέμα θα μπορούσε να ήταν το κοινωνικό κράτος. Τι κοινωνικό κράτος έχουμε εδώ που βρίσκομαι, στο Βερολίνο? Τι κοινωνικό κράτος έχουμε στην Ελλάδα? Τι δημόσια υγεία έχουμε εδώ? Τι δημόσια παιδεία και υγεία έχουμε στην Ελλάδα? Αυτές οι διαφορές πότε θα λήξουν? Τι δυσκολία υπάρχει? Γιατί μέχρι τώρα όλες αυτές οι καταστάσεις δεν έχουν εξαμολυνθεί, δεν έχουν φτάσει σε ένα σημείο που να μιλάμε για πραγματικά ισότιμα κράτη μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση?